Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω δάχτυλα όπως και γλυκιστά. Και έτσι ήρθα να κόψω το κιούλι μου, την αρπαρόριζα, που θα διακοσμήσω τα γλυκιστά μου. Είναι γλυκά που τα φτιάχνουν στο κιλάνι και τα δάχτυλα είναι έναν κυπριακό γλυκό. Κάποιοι τα ονομάζουν και δάχτυλα κυριών. Είναι και τα δύο σιροπιαστά γλυκά. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσουμε τα δάχτυλα κυριών και τα περίφημα τσιλανιώτικα γλυκιστά, όπως μας τα έφτιαξε η Ελίζα. Φαίνονται πολλά για κάποιον, για μένα δεν είναι πολλά. Θα τα απολαύσω, εις υγεία σας. Μιχάλη μου, δεν τη γέμιση γίνον το ένα που έκοψες, ωραία η γέμιση, ωραία τα αρωματικά που έχουν μπει στη γέμιση, η κανέλα και το γαρίφαλο, όπως και το ανθόνερο. Τα είχα στο ψυγείο, όταν κρυώσουν φίλες μου καλά, τα βάζουμε στο ψυγείο σκεπασμένα, διατηρούνται για πολύ καιρό, μπορεί και 1 και 2 μήνες να τα έχετε στο ψυγείο χωρίς να πάθουν τίποτα. Είναι σωστά σορροπωμένα. Τούτον που το κρατεί έναν ο Μιχάλης, τούτον είναι το σημαντικό, να βγαίνουν οι λωρίδες τούτες μία-μία, να μην ενώνονται, άμα είναι καλά λευρωμένες, να κόψε τον. Είναι το σουσάμιν από πάνω, είναι η κανέλα, είναι η μαστίχα. Το σιρόπι του όσο πρέπει, δεν είναι πολύ γλυκό. Η αναλογία που έκαναμε 4 ζάχαρη και 3 νερό. Για να είσαστε σίγουροι ότι δεν θα σας ανοίξουν στο τηγάνισμα, να τα πατάτε καλά στις άκριες, εγώ τα πατώ και στη μέση. Επίσης, αν δείτε ότι το φύλλο σας στέγνωσε, καλύτερα να το βρέξετε με έναν πινέλο και να τα κλείσετε. Έτσι να είσαστε σίγουρες ότι... Εννοείς το κάθε δάχτυλο μπορούν να το βρέχουν λίγο εκεί που το κλείνεις, με έναν πινελάκι λίγο, αν καθυστερήσουν πολύ. Αν θέλετε, μπορεί να τα αφήσετε και πιο ανοιχτό χρώμα. Κόπια σε ρίζα. Εγώ τα απολαμβάνω, δεν έχω πρόβλημα με ζάχαρο, ευτυχώς, και έτσι μπορώ και τρώω άνετα. Το καλό δεν είναι ούτε και πολύ γλυκά, η αλήθεια να λέγεται. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα όσοι τουλάχιστον μπορείτε και να είστε καλά. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, δώστε και ένα like στο βίντεο, του αξίζει. Φίλες μου, τη μισή στιγμή θα την χρησιμοποιήσω για να φτιάξω δάχτυλα και την άλλη μισή θα φτιάξω τα γλυκιστά, τα τσιλανιώτικα. Για το σιρόπι, τα υλικά μας είναι 4 ποτήρια ζάχαρη, την άσπρη την κρυσταλλική, 800 γραμμάρια. Το κάθε ποτήρι είναι 200 γραμμάρια. Θέλουμε 800 γραμμάρια ζάχαρη, 3 ποτήρια νερό, 600 ml. Επίσης, μια κουταλιά λεμόνι, περίπου 10 ml. Και λίγο ανθόνερο, είναι μια κουταλιά, 10 ml. Φίλες μου, επίσης θα βάλουμε και 2 κομματάκια κανέλα. Ξυλαράκια κανέλα. Ξυλαράκια κανέλα. Επειδή το σιρόπι μας πρέπει να το κάνουμε και να κρυώσει, θα αρχίσω να το κάνω. Και θα πούμε τα υπόλοιπα υλικά μετά. Έχω βάλει τη ζάχαρη μου, θα ρίξω και το νερό μέσα. Άναψε τη φωτιά τώρα να ζεσταθεί. Πρέπει να το ετοιμάσουμε, να μας κρυώσει, για να μπορέσουμε να ρίξουμε μέσα τα δάχτυλα μας, τα γλυκιστά μας και ό,τι άλλο σορροπιαστό θέλουμε να κάνουμε. Από τώρα να αρχίσει να μετράω χρόνο σε 7 λεπτά. 7. Θα το ανακατεύεις ή όχι, χρειάζεται. Άμα λιώσει η ζάχαρη μέσα, Μιχάλη, με χρειάζεται. Χαμήλωσες τη φωτιά τώρα στο μέτριο. Όχι, δεν την χαμήλωσα. Χαμηλώσεις. Ναι, να μην μας πετάσει. Έχουν περάσει τα 7 λεπτά. Θα βάλω το λεμόνι του. Πρόσθεσες τη μία κουταλιά χυμό λεμονιού. Και το ανθόνερο. Και μία κουταλιά ανθόνερο. Θα το σβήσουμε γιατί συνεχίζει. Και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα το απομακρύνεις που τη ζεστρεστία. Ναι. Θα αφαιρέσεις τα ξυλάκια κανέλας. Ναι, γιατί θέλω να πάρει χρώμα το σιρόπι μου. Να φύγει. Και πάει έξω να κρυώσει. Και συνεχίζουμε για τη ζύμη, Μιχάλη μου. Μέσα στη λεκανίτσα μου έχω βάλει 300 γραμμάρια χωριάτικο, βλέπεις το είναι πιο κυτρινό. Είναι 2 φλιντζάνια. 2 φλιντζάνια και 300 γραμμάρια φαρίνα, είναι πιο ασπρή. Άλλα 300 γραμμάρια. Συνολικά έχω 600 γραμμάρια αλεύρι στη λεκάνη μου. Η φαρίνα μας δεν έχει διογκωτικό. Όχι, είναι η φαρίνα η 0,0. Δεν έχει διογκωτικό μέσα. Επίσης θα βάλω μία μπρέζα αλάτι.
Θα το ριζιάσω με Μισό. μισό φλιντζάνι σπορέλαιων 125 ml. Θα το ζυμώσω με νερό χλιαρό. Δεν έχει σημασία διότι δεν έχουμε μαγιάν εδώ. Περίπου θα πάρει ένα φλιντζάνι 250 ml, ναι, και μια κουταλιά ζυβανία 10 ml. Είναι τσίπουρο, αν δεν έχετε ζυβανία μπορείτε να βάλετε ξύδι. Φίλες μου, συνεχίζουμε με τη ζύμη. Μια μπρέζα ένα λατάκι, πάει το λατάκι. Προσθέτηση του αλεύρι. Να δώσει γεύση, Το σπορέλαιο. να μην το σπορέλαιο. Βάλουμε το λίγο. Πάντα προτιμώ να το βάλω λίγο. Να βλέπω τη συμπεριφορά του αλευρίου και μετά Όλο. όλο. Εκεί που δάμε. Τη ζυβανία. Της υγείας σου. Εσύ. Πάει και η ζυβανία μας. Μια κουταλιά ζυβανία. Μια κουταλιά ζυβανία και λίγο το νεράκι. Έβαλα ένα φλιτζάνι. Και θα ζυμώσεις τώρα να γίνει μια ζύμη. Μάλλον σφιχτή. Μάλλον σφιχτή. Ναι, γιατί να ανοίξουμε φύλλο Μιχάλη μου και πρέπει να ασφιχτεί, να μην κολλά. Βάλουμε και τα δυο μας τα χέρια. Και χρειαστούμε λίγο νεράκι. Βάλει μας ο Μιχάλης. Να θέλω ο Μιχάλης και το άλλο το νερό. Ωραία. Τώρα να έρθω από την άλλη πλευρά με το γύρο. Γύρτο. Όλο. Τώρα. Το γύρο. Ναι, γύρτο ενώ θέλουμε. Πήγαινε όλο. Ένα φλιτζάνι 250 ml νερό ελαφρά χλιαρό. Καλό ζύμωμα και θα την αφήσω για μια ώρα να ξεκουραστεί μέσα στο σακουλάκι μου. Είναι ζέστη σχετικό σήμερα. Καλή σκέπασμα ή όχι? Έτσι έχει μαγιά Μιχάλη μου, τούτο είναι απλώς για να ξεκουραστεί. Ωραία. Και Πάει πάει. σε τούτη έναν τόπο να ξεκουραστεί. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη, με τη γέμιση που θα βάλουμε στη ζύμη που θα κάνουμε τα δάχτυλα μας. Τα υλικά είναι 1,5 ποτήρι αμύγδαλα. Αμυγδαλόψυχα. Αμυγδαλόψυχα, 225 γραμμάρια. Κουταλιές. 2 κουταλιές ζάχαρη, 50 γραμμάρια περίπου. Μία κουταλιά κανέλα αλεσμένη, 8 γραμμάρια. Και ένα κουταλάκι κοφτών γαρίφαλα. Αλεσμένα. Αλεσμένα, είναι περίπου 3 γραμμάρια. Αλέθουμε τα λίγα. Το έχω βάλει στο πλατεράκι μου. Θέλουμε επίσης αθώνερο. Το αθώ νερό μετά. Και θα τα αλέσω. Εγώ τα θέλω να είναι λεπτοαλεσμένα. Εντάξει, να το νιώθεις μέσα, αλλά δεν υπάρχει λόγος να είναι και μεγάλο κομμάτια. Θα τα αλέσουμε λίγα. Θα αρχίσουμε με το πλατεράκι μας. Να χτυπήσεις τα αμύγδαλα μαζί με τη ζάχαρη και Ναι. την κανέλα Ναι. και το αλεσμένο γαρίφαλο. Γαρίφαλο. Λίγα να τα κάνεις όλα. Ναι, προτιμώ να είναι όλα τα υλικά μαζί. Να κατέβονται και καλύτερα. Θέλει. Ναι, αλλά θα αρχίσουμε λίγο. Σταματώ το Μιχαλή και θα το ελέγχω. Άρα τα ψιλοαλέτεις, αλλά όχι να τα κάνεις τελείως σκόνη. Είναι προτιμότερο να αλέθονται λίγα για Καλά. να αλέθονται καλά. Ωραία. Το μειομορφό. Ωραία. Νομίζω είναι καλό. Ναι. Ωραία. Μια χαρά το. Μετά που θα τα αλέσουμε στο πλεντεράκι μας και θα τα βάλουμε στη λεκανίτσα μας, θα χρειαστούμε περίπου 50 ml, 4-5 κουταλιές ανθό νερό για να ενώσουμε όλα τα υλικά μας. Και το αθώ νερό μου. Προσθέτεις λοιπόν το αθώνερο. Νομίζω να θέλουμε άλλη καμιά κουταλιά. Αθώνερο. Ναι, άλλη μια κουταλιά είναι να τη θέλουμε. Δεν θέλουμε να τα κάνουμε πυλών ας πούμε, αλλά να θέλει ακόμα καμιά κουταλιά Μιχάλη μου για να ενωθούν τα υλικά. Είναι καλό νομίζω. Να χαρά. Ωραία. Είναι έτοιμη η ζύμη. Ναι. Έχει ξεκουραστεί. Έχει ξεκουραστεί και όπως έχω πει, τη μισή ζύμη θα την κόψω να την χρησιμοποιήσω για να κάνω τα δάχτυλα και την άλλη μισή Μιχάλη για να κάνω τα Τσιλανιώτικα γλυκιστά. Θα το μοιράσουμε. Επίσης, το σιρόπι που έχω κάνει θα το χρησιμοποιήσω για να ρίξω μέσα και τα γλυκιστά μου και τα δάχτυλα μου. Μάλιστα. Άρα και τα γλυκιστά και τα δάκτυλα θα περάσουν από το σιρόπι αυτό. Που έχω φτιάξει. Και αρχίζουμε με τα δάχτυλα. Κάνουμε πρώτα τα δάχτυλα. Πρώτα τα δάχτυλα, να τα Μάλιστα. αφήσω έτσι λίγο να στεγνώσουν και μετά να τα τηγανίσω. Ενώ τα γλυκιστά Αμέσως. εντάξει, να τα τελειώσουμε και να αρχίσουμε να τα τηγανίζουμε και να δείτε τη διαδικασία. Έχεις πάρει ένα κομμάτι ζύμη. Τι είναι αυτό που έχεις μέσα στο αλεύρι. Αλεύρι.
Τι αλεύρι είναι? Χωριάτικο. Αλευρώνουμε πάντα. Στρέψω. Τώρα έχει και ηλεκτρική, έτσι είναι ευκολία. Τούτα να μπαίνουν μέσα στο σακούλι, έχουμε και τη μόλα Έχεις μας. μία μόλα διαστάσεων 8 επί 10 εκατοστά. Ναι. Να γίνονται όλα το ίδιο. Εντάξει ρε, αν έχεις και λίγο μικρό περίσσεμα δεν πειράζει. Ui, πρέπει να έχουμε όμορφα. Διπλώνουμε έτσι. Φέρνουμε και το άλλο που πάνω του. Ανοίγουμε τα έτσι έναν λίγο. Και κλείουμε τα. Είναι χαρά σου να τα βλέπεις. Δείξε όμως ακόμα ένα. Κουταλάκι. Εν τω μεταξύ δεν το παίρνουμε ως την άκρη τη γέμιση για να μπορούμε να τα κλείσουμε. Ναι. Να το πάρεις, Ένα δάχτυλο πίσω από την άκρη. Έναν εκατοστόν τουλάχιστον. ναι, να έχει χώρο να μπορούμε να τα πατήσουμε με το πυρούνι. Έχουμε το έτσι, τεντώνουμε το ζυμαράκι μας τεντώνεται και κολλάτσολα, άμα το τεντώσεις πιο καλά. Εντάξει. Από ό,τι βλέπω είναι λεπτό φύλλο, περίπου 1 μιλίμετρο. Μπορεί να τα κάνεις και πιο χοντρά, Μιχάλη. Πιο παχύ. Και πιο παχύ. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Εδώ, κλείζουμε το πάνω του, τεντώνουμε. Άρα θα συνεχίσεις έτσι Έτα. μέχρι να μπει όλη η γέμιση. Φίλες μου, βιάζεστε, έτσι χρειάζεται έτσι πολύ τριγωνομετρία. Να μπούσει, μόλις βγαίνουν, πρέπει να μπαίνει στην καρδιά του ζυμαριού μας. Ένα κουταλάκι, γέμιση. Δεν ξέρω αν είμαι λίγο τσιγκούνα. Όχι, γέμιση. Έτσι. Και μετά φέρνω το και τούτον έτσι. Τραβώ τα έτσι, έτσι να γίνουν έτσι ωραία δάχτυλα, αφού λέμε τα δάχτυλα των κυριών. Να λεπτά. Και έτσι πατώ το και δάμε και πατώ το και δάμε και πάει. Έτσι. Και η μάμα με κάνει τα πολλά ωραία τα δάχτυλα, έτσι λεπτά. Κόψε με το μάτι. Να γίνουν και λίγο πιο μεγάλα, δεν πειράζει. Ναι, αφήνουμε τα λίγο να στεγνώσουν. Α, Για να γίνουν πρέπει να μεγάλα. στεγνώσουν δηλαδή τα Ναι, δάχτυλα. λίγο να αφήνουμε τα καμιά ώρα έτσι στο πανέρι μας. Και μετά διανύζουμε τα τούτα για να μην μας ανοίξουν. Γίνονται πιο καλά τέλος πάντων. Εκεί που πάνω είναι έτοιμο. Ρίχνεις ένα μικρό ζυμαράκι και αν βγει γρήγορα πάνω, το λάδι έχει ζεσταθεί. Έχουμε ένα άλλη κουταλούα, Μιχαλή, για το λάδι και Ναι. άλλη κουτάλα τρυπητή για το σιρόπι. Πρέπει να μπουν όλα διαρρυθμιμένα σωστά. Εδώ είναι το σιρόπι μας, κρύο, πρέπει να έχουμε ένα άλλη κουτάλα. Και εδώ είναι το σουρωτήρι μου και εδώ είναι η κεντέλα μας που θα τα βάλουμε μέσα, στραγγισμένα. Ωραία. Είναι έτοιμο. Η φωτιά μας όχι και πάρα πολλά δυνατή. Και συνεχίζουμε φίλοι και φίλες να τηγανίσουμε τα δάχτυλα. Βάλουμε το πρώτο. Συνεχίζουμε. Θα δείξει το αποτέλεσμα. Όταν είναι ζεστό το λάδι είναι επιπλέον. Έρχονται αμέσως από πάνω. Έβαλες μπόλικο λάδι, 1,5 λίτρο. Δεν θέλεις να κάθονται από κάτω, θέλεις να επιπλέουν, να τηγανίζονται ωραία, ομοιόμορφα. Ωραία, είναι όπως τα δάχτυλα των κυριών που λαλίζει ο Μιχάλης. Έτσι τα λένε. Δίπλα έχεις το σιρόπι. Πρέπει να είναι όλα εργονομικά. Τοποθετημένα. Δίπλα το σουρωτήρι και η πιατέλα στην οποία θα πηγαίνουν. Τηγανίσαμε πρώτα τα τζιλανιώτικα, τα γλυκιστά. Έτσι να θέλουν αμέσως τηγανίσμα, Μιχάλη. Έτσι τα δάχτυλα στέχνωσαν και τώρα τηγανίζονται. Πρέπει να τα περιμένουμε να πάρουν χρώμα. Τα γελανιώτικα στο άψες βήσε ευγενούσι. Είναι ζέστη, είναι και η φωτιά. Φύγουμε έτσι λίγο παραπάνω. Τώρα νομίζω είναι μια χαρά. Πάει πιο κοντά. Ναι, δεν το ωραίο μόνο. Το φάω. Όχι, θα το φάω. Πρέπει να βάλεις άλλα μέσα τώρα γιατί δεν βράσει το λαδί. Να βάλω άλλα. Έλα, Μιχάλη. Πάρ' το κοντά. Ωραία. Έτσι πρέπει να είναι. Βάλουμε τα 2 και 3 λεπτά. Είναι και ζέστη πολύ ρε παιδί μου. 2-3 λεπτά μένουν στο σιρόπι. Τα βγαίνουν. Ωραία δάχτυλα. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες τα υπέροχα δάχτυλα κυριών. Απολαύστε τα. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Και σου ένα. Να πάρεις τσιλανιώτικα γλυκιστά και δάχτυλα κυριών. Κάνουμε ένα μικρούι.
Φτιάξεις όποιο θέλεις. Να σου πω και το σωρόπι να είναι καλό. Ναι. Ωραίο. Η γέμιση, το φύλλο πολλά καλό, η γέμιση πολλά ωραία και το σιρόπι Τέλειο. είναι πολλά γλυκιά. Ελαφρύ. Τίποτα εξαιρετικά. Ωραία φίλοι και φίλες, φτιάξτε τα, απολαύστε τα, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Απίθανο. Πράγματι Μιχάλη είναι απίθανα.